Συντονίθενε, λύσεξε τα τον Εβάρη. Λούσε τον. Κουβέντα δεν άκουγε. Τι όμορφα άντρα με έλεγε. Βρε σε πέφτει μεγάλο, έλεγα. Πω ω με νοιάζει. Άμα δεν τον έχω, πέφτει και σκοτώνουμε. Βρε, βρε εκείνα να σε κατασύρω εγώ. Με τόσου καβαλήθηκε σου τέρε δεν σε κάνει. Να, η Αριστοτέλη τη Νίτσα. Ε, σ' αγαπά. Χώμα γέννηται και τον επατά. Είναι και καλό παιδί γραμματιζάμενο. Δεν ξέρει πράγμα. Δεν ευχαριστιέμαι τον εργασμό όταν με γαμεί. Να! Έχει και σπιθούρια! Να που έχει και σπιθούρια! Εγώ θέλω έναν να ξέρει το σημείο G. Βρε, βρε δεν κάνω αυτό για σένα, ναι. Είναι περβάντης, ξετσίποτος, όπου μυρίσει μνή τρέχει, θα τον επάρω εγώ. Θα τον εστρώσω, ο κόσμος να χαλάσει. Ένα τον επήρες. Αυτόν δεν ήθελες, τον επήρες. Λούσου τον. Κουβέντα δεν άκουγες. Ε, περάσανε τα μέλια, τον έμαθες καλή και φόδρα, σε έμαθε, σε κάστρωσε, δεν σε κάστρωσε, α! Τώρα τον εθέστε, τον αντέξει. Τώρα συστέλεψε το παπούτσι κατόπιν να δεις. Θα χτίσω κλεισάι. Εγώ δει να μην βότσαλα και κατρεφτάκια. Έχει και εκεί βαδούλες απάνω του, έτσι. Αερόκλητο, 22 καριδάκι. Ξυλάρισα τώρα. Με το που παίρνουμε στο Ζεπτίχε. Στη μάντρα μεταλλικά οικοδομών. Στα δαμούλια. Ροζ. Πλή ωραίο. Ένα τέτοιο θα αγοράσω. Πολύγωνο 17-16. Δεν έχει. Έχει, ότι μου λένε όλα τα έχει. Αγιάς. Αν τους βάλω μέσα οι εικονίτσες. Την Παναγιά Βρεφοκρατούσα, τον Αγιό Λιλοχίζον τον Δράκο, ένα καντιλάι. Έτσι. Κατανάβω κάθε φορά στην επέτειο που γλίτωσα. Πόσο λένε να κάνει. Λένε να είναι ακριβό. Ξέρω εγώ. Στο Κασογιώργη λέει αν το βρεις λένε πιο φθηνό. Στο Αδαμούλια είναι λέει σφαγείο. Πάντως, όσο και να κάνει, εσύ το Θεό πας να ευχαριστήσεις. Λες να έχει το ίδιο στο Κασογιώρι, αυτό που είδα μ' άρεσε. Ξέρω εγώ, και το ίδιο ακριβώς να μην είναι, εσύ το Θεό πας να ευχαριστήσεις. Λες ο Θεός να έχει πρόβλημα αν είναι ρόζι με πουλιές, το τάμα τον εννοιάζει. Μην μπορεί να μην είναι ίδια ποιότηση. Επάντα του Κασογιώρι, μη το ψηρίζεις. Να δεις που η σκύλα το ξέρε, γι' αυτό αλήχταγε. Σιγά μην αλήθεια και αυτό. Λέει ό,τι θες εσύ. Μου κάνε προειδοποίησεις. Σινιάλο μου κάνε. Μου λέγε μην πας. Έτσι. Θα σε βρει κακό. Μεγάλο κακό. Τα σκυλιά μαντεύουν τα μελούμενα. Καταλαβαίνουν έτσι. Άμα κάνει σεισμό, σκούζουνε. Έστραγε ότι άλλο το ποδάρι. Ρίσκο πήρε, μεγάλο ρίσκο. Δεν φοβήθηκε μη και βρίσκαν που είναι εξεδίδωτα. Μπα, και να το βρίσκανε. Οι τάσει που τον εχάνει που τον ευρίσκει, για πιν, για στα χωράφια, για χαρχαλεύεται με τα μάξι. Το πιλατεύει, το χαρχαλεύει. Ξέρει, δίθεν βουλκανιζατέ. Και έτσι όπω πένσανε ροφίδα, όλοι θα πούν, τα πιε πάει και ξέχασε να σφίξει ορθώ τα μπαλόνια. Ποιο τον τόψανε δηλαδή. Και να το ψάχνει επιστημονικός, τι θα έλεγε, αυτό θα έλεγε. Ξουράθη το μυαλό σου, ζηλέ. Ναι, είδω τα αποτελέσματα τώρα. Ξαστόχησα. Ξαστόχησα. Τώρα τι κάνουμε. Την φάπια, τη χίνα, την ερανζά κάνουμε. Μην τα ξαναλέμε, τα πάμε, τα. Δεν τα σκέφτομαι όλα αυτιά. Μόνο εσύ ξέρεις τι σκαρφίστηκα. Ούτε στο Θεό, ούτε στο παπά το είπα. Μόνο σε σένα το ξαμολογήθηκα όταν μου είπες για τα σένα, ναι. Στο πάμε, σιγουρεύτηκα που τη Μίτσα δεν την είναι πολύ συμπαθής. Την ησυχαίνεσαι, είσαι με τον ειδικό σου. Ιδάλω δεν θα μίλαγα. Βρε. Βρε, πα και σαν άγγιξε πονηρό. Ποιο? Εμεί. Έλα, Χριστίκη, κύριε! Τρελάθηκε! Σκέφτηκα ενδομήχω από μέσα. Είπα πώ και έτσι άκουσα αυτά τώρα τον ησυχαίνεται. Πώ και έτσι άραγε τώρα ξαφνικά ευθυδιαστικό τον αντιπάθησε, α. Άκου τι πήγε και σκέφτηκε η γυναίκα.
Δεν πας καλά. Δεν πας καθόλου καλά. Βλέπεις πολύ τηλεόραση, μου φαίνεται. Με τόσο που κοντή τα μάτια μου ψάχνουμε από παντού. Σε ξέρεις. Συγγνώμη, μορφιά, που ρωτώ έτσι ευθέως, αλλά να, μωρέ, γυναίκες είμαστε. Εσένα, ναι, σε κεράτωσε ποτές. Ξέρω εγώ. Οι άντρες σκέφτονται με το κάτι το κεφάλι. Δεν έχουν ψυχήσαν και εμάς, προδίνουνε. Έτσι, κρύα. Και άμα ρωτήσεις κάποιον γιατί το έκαμες, άσε που δεν θα σε απαντήσει, άσε που θα σε βγάλει και τρελή, και άμα να απαντήσει, λέμε αν, ξέρεις τι θα σε πει, α, ξέρεις. Έτσι. Λογαριασμό θα σε δώσω. Εγώ θα του βγάζα τα μάτια. Αυτομάτως. Θα του ρίχνα κουαφόρτε. Δεν είχε δώσει αφορμή. Στα φανερά δεν έχει δώσει. Τώρα στα μουλοκτά. Άμα το είχα για σίγουρο, μπορεί και να το φαρμάκω. Και αυτόν και αυτή. Τον αγάπαγα κιόλας. Μπορεί και να μην ήθελα να το δω. Εσύ πια θα μπόραγε εσύ. Να τον! Πας καλά, μια δυο πουτάνα εγώ. Σ' είπα τον αγάπαγα. Τον ήθελα μονάχα για μένα, ναι. Αχ, μορφιά. Όλοι τους γρούνια είναι. Όρθια γρούνια. Εγώ τι να πω για πίκρας. Εμένα θέλει να μου το παίζει και γκόμενος ο κύριος Τάσος. Αυτός που την έχει σαν μπάμια. Του σηκώνεται μια του τόσο. Με το βίτσι του σηκώνεται. Μόνο να τον εγκλήβεις ώρα το σηκώνεται. Αχ, σύγχαμα, το αποφόλιο. Τι νομίζει δηλαδής, ε? Ματάκια δεν έχω, δεν βλέπω. Γιατί με περνάει, για καμιά χαζή, για καμιά κότα. Για να με κάνει ρεζίλ μπροστά στους φίλους του, στα ρεμάλια. Επειδή δεν μιλάω, έχω μια αξιοπρέπεια εγώ. Για μια αξιοπρέπεια ζούμε. Έτσι πρέπει. Αυτός βρήκε την ευκαιρία, τώρα που με εγκαστρωμένει και με κερατώνει. Μπροστά στα μάτια μου. Μπροστά στον εξάδελφο. Μπροστά στο θείο μου. Στη μάνα μου, στην αδελφή. Με την ισορροξιά. Λάμια θα γίνω. Και θα της τα βγάλω τα μάτια αυτήνης. Να το δεις, Διά. Να το δεις. Τον άνθρωπο δεν έχω μισήσει τόσο. Αυτό να ναι, εγώ θα τον εφάω. Ηρέμησε. Όχι τώρα θα έχω μια διστραβή να κάνεις και δεύτερη. Είναι ύποπτο, θα σε μυριστούνε. Τι να ηρεμήσω, Θιά! Τι να ηρεμήσω! Δεν γίνεται. Αποφασίστηκε. Τελεσίδικον. Τι γράφει, δεν ξεγράφει. Έρχεται η στιγμή. Δίνεις μια και τα σπάς τα γυαλικά. Τα κάνεις όλα λίμπα. Ίσομα. Άμα δεν αντέχεις. Άμα μπροστά σου βρίσκεις τείχο. Δεν νοιάζεσαι. Εμένα εκεί με κατάδυσε το Μάρι. Να μην νοιάζομαι. Τι βδενογάς, μωρέ. Πάλι ρε τι κουλό με έκανε στην πλατεία. Χοντρέλα με ανέβαζε. Βαρέλα με κατέβαζε. Και γέλαγε. Και γελάγανε και οι φίλοι του. Μαζί μου. Κι όλο τα γλυκά μάτια έκανε. Της αλληνής της λεγάμενης. Μέχρι και λουλούδι της πέταξε. Αυτή έσκυψε από χάμω. Το πήρε και το έβαλε στα βυζιά της. Ακούς, μωρέ, στα βυζιά της. Και έσκυψε και τα ματάκια της. Δείτε πως ντρεπότανε. Και τα σήκωσε τα μάτια. Με κοίταξε με ένα χαμόγελο. Χερόκακο. Χολίν έσταζε φαρμάκι. Σαν να με έλεγε. Σησί επίσημη. Μα εμένα θέλει. Το δικό μου μνή είναι πιο γλυκό. Εσένα είχε τώρα. Μα εμένα μου είχε πρωτύτερα. Εμένα θα έχει πάλι. Εσύ. Δεν ξέρεις από προβλεπτικά, δεν ξέρεις από κόλπα. Εγώ, Μαρή, δεν ξέρω από κόλπα. Να τη δείξω εγώ τι ξέρω, να μην μου ανοιχτώ τα στόμα, να χάσκει, να προσκυνάει. Βρήκε τώρα λάσκα τα σκηνιά και μου κάνει την καμπόση. Θα έρθει όμως η σειρά της. Δεν θα έρθει. Θα έρθει. Τότε να την εδώ. Ακόμα κοπρισμένο θα την εδώ. Αχ, το άλλο στο παθιά. Ποιο? Ο Μούλος με πλάκου στα χαστούκια σαν γυρίσει.
Γιατί δίδενε τον πρόσβαλα που ξέρεις. Άκου αφορμή, μωρέ. Όλοι το ξέρουνε. Οι γκαστρωμένες ζαλίζονται και ξερνούνε. Να σου να για από μια μεριά. Να άκουγες δίπως στόμα σου. Να άκουγες προσευχές. Θα λαλούσες. Θα έφρυτες. Καλά δεν τράπηκε. Στην κατάσταση. Έτσι βρήκε να δείξει τον αντρισμό. Γιατί δεν με το έπαιζε. Έπρεπε να πάρεις το κινητό να με το πεις. Θα τον εκανόνιζα. Μόνη μου θα τον εκανόνιζα. Δεν θα τ' άρεσε. Όπου τον πιάνουν ότι έχει λάθος δεν τ' αρέσει. Δεν ξέρεις ότι δεν τ' αρέσουν οι παρατηρήσεις. Μόνο στη μίτσα που οι παρατηρήσεις. Όχι πως τ' αρέσει δηλαδή. Αλλά ό,τι πει η μίτς, θρησκεία. Νόμος. Σαν πατέρα του τον έχει. Η μίτς το έχει. Παιδιόθελη. Α, μες πας τον έχει φιά. Έχεις μια προχειλή να το φτιάξω λίγο. Πάει, σε φέρω. Μυστηρεύσεις, γλύκες, μέλια, όλα γύρω τα πάει, παραλία, μηδέν δεν τρέχει, ουδέν, τίποτης, το πουτανί, το πουτανί, ολοθιά και θιά, γαμή με περνάει, ξεμορωμένη, έχω καλυγώσει εγώ ψήλους, όταν αυτή πάγαινε εγώ ερχόμουνα, φίδι μίζερα τόσα χρόνια φίδι, ο κέντρα! Κάνει πως δεν ξέρει τίποτης. Έτσι κάνει αυτή μια. Τότε και εγώ θα κάνω πως δεν ξέρω δέκα. Μη φανερώσω. Μη δείξω. Είναι δύσκολο όμως τώρα που φορτώνω. Σαν τη μούλα φορτώνω! Τόση είναι η προσωπία. Τόση! Πάω, πάω! Σε τα με! Σε τα με να μιλάς! Εξαγριούμε! Αλλά τώρα, τώρα χαζί. Αν είναι, θα μιλήσω μια και καλή εγώ. Σ' όλους θα μιλήσω. Δεν με ξέρετε καλά εμένα, ρε! Yeah.
Θα μου κόψουμε τα μαλλιά, σα. Είναι τη μόδα έτσι. Και τι σώμα μόδα είναι αυτή. Αχ, η Μινέτσα σαν τα μαλλιά τη. Που να δει που έκανε και ένα τατουάζ. Έκανε ένα σκορπιό πάνω στο δεξί τη κολομέ. Εσύ που το δε. Άσε, μην με πει, θα συγχυστώ. Άμα ελευθερωθώ κι εγώ με το καλό, θα κάνω κι εγώ ένα τατουάζ. Θα κάνω μία πιταλούδα. Κι άμα γεράσει και σαφρακιάσει ο πόδος, θα σαφρακιάσει και η πιταλούδα. Τι να σε πω, εσύ θα μαθάνε. Το μπροστά να σκέφτεσαι το μελλοντικό. Τώρα γιατί μου το χαλινάσαι, έλα μορφιά, με πονά. Δεν μπορώ έτσι που κάθεσαι σαν σπαστικό, δεν μπορώ. Να δεις μια ιστορία με είπε εμείς της προάλλης. Την έγραψε ένα διάσημος εξερευνητής στα Σιμπρία. Ήταν λέει ένας ελέφας που του σκότωσε το αφεντικό. Ψηλό σαν το βουνό ήταν. Και αυτός από τη στεναχώρια σταμάτησε να τρώει. Έλα! Ναι, όπως το λέω. Ναι. Να το ξέρεις. Οι ελέφαντες δεν ξεχνούν όλα τα θυμά. Και το κακό που τους έκανες. Και το καλό το θυμούν. Σαν εμένα. Ύστερα που λες την άλλη μέρα, έψαξε και βρήκε αυτόν που του σκότωσε το αφεντικό και τον έπτυξε με την προβοσκίδα, τα καριέως. Φοβερό! Έκανε τέτοιο πράγμα το τέρας. Όπως το λέω, με. Ακούω θόρυβο. Νομίζω πως έρχονται. Πάω να φέρω το ραβασμάτι να στρώσω τα πέζια. Έρχεται η στιγμή που δίνεις μια και τα σπάς τα γυαλικά. Και δεν νοιάζεσαι για τίποτε. Τι μουρμουράς εκεί πέρα, τρέμε δυνατότητα να ακούω. Τίποτε δεν λέω, όλα θα πάνε καλά, λέω. Διαπιστωμένο ιδίο σωμασί. Θυμούμαι που τα σπίξα. Όχι και τα ξέχασες. Ρε και στο αμάξι και έλα κάτσε να φάμε. Έλα κάτσε. Έλα. Δεν τα άνοιξες το φαΐ. Δεν ήθελα να σε προσβάλλω. Οι φακές είναι όνειρο. Έλα, πάρε την πετσέτα σου. Μη μου λιγδωθείς πάλι, άντε. Τρώγε. Εσύ με ξέρω που και θα τη βγάλεις. Δεν μπορεί να είναι πολύ συμπαθώ τις φακές. Άλλωστε έχω βάλει και κιλά. Φάει εσύ. Οι φακές έχουν σίδερο. Φάει που είναι κιλά. Σιγά με τις αφήσω. Μην μείνουνε στο πιάτο, ε. Είναι ντροπή να πετούμε φαγητό. Του τα σούλια μου του τρέμουνε τα χέρια από τη σύγχυση. Δεν του πέρασε ακόμα η σύγχυση η πρωινή. Θα του περάσει όμως, δεν θα του περάσει. Θα του περάσει. Ναι, και όποτε μου συγχύζεται, λιγδώνεται. Και κάνω αμά να του βάλω τις λαχές. Πάει την πετσέτα σου. Ρέχε στα αμάξ, είπαμε, τέλος. Πού σε τρώγε, πίνε γάμα. Αυτή είναι η Αγία Τριάς. Εμείς να είμαστε καλά, ο καιρός να είναι καλός για τη σοδιά και όλα θα πάνε κατευχή. Έλα, γεια μας. Άκου τη Μίτς, κάτι ξέρ. Τώρα βγήκε και αυτό το γαμημένο, ρε Μίτς. Τώρα, πάνω που θα ξεψυχιστούμε με την Καστία. Πούσε, ας ατσοντάρω κι εγώ. Μην ψάχνεις. Καλά, οι φακές είναι και γαμό. Χρειάζει χτύ που θα κάτσω να σκάσω. Καλά σου, έτσι σε θέλω. Έλα για μας. Ευχαριστούμε για πάσα όλα. Έτσι
δεν είναι τα σούλια. Σε ευχαριστώ, Αργιέ. Ευχαριστώ για την πρόθεση, έτσι. Καμ' αν έχω την πισινή τη δικιά σου, θα βάλω ότι με λέω, δεν θα πούμε. Είπαμε, χέστο, εμείς να είμαστε καλά και να πεθάνουν οι οχθροί μας. Άιντε, να αποθάνουν. Όλοι να αποθάνουν. Εγώ, βάλε καμιά πλακά. Ξέρεις εσύ, ε. Το λοιπόν, αγοράσαμε δύο συντή την Παρασκευή στο μπαζάρι. Ένα με τον Μάρκο και ένα με τον Ζαγοραίο. Κορυφαίοι και δυο. Άγια. Βάλε και ένα Μάρκο τώρα. Ωραίο, ε. Άγια μας. Φοβερά συντή μιλάμε. Για να μιλά. Άντε, βρε κομμό. Πού είναι ο Μάρκος? Πάνω που ακούγαμε ένα άσμα της προκοπής. Μιλάμε για μεγάλο τραγούδι, ε. Ξέρετε πως τελειώνει. Τέτοια μεγάλη εκδίκηση να την ξεμπουκάρω όπως τον Έκτορο Αχιλλεύς τον έσερνε στο κάρο. Μιλάμε για τροϊκό πόλεμο, ρε. Μεγάλο τραγούδι. Αν το άλλο, όσοι γεννούν πρωθυπουργοί, όλοι τους να αποθάνουν. Τους κυνηγάει ο λαός για τα καλά που κάνουν. Για εμείς, Θεός ήταν. Θεός, μόνο Θεός, ρε. Ημί Θεός και βάλε. Έλα για μας. Για μας, εμείς. Εμένα μου αρέσει ο Ρουβάς. Άσχημα. Εμένα αυτός μου αρέσει. Βάρτης, ρε, λίγα τη χέρι που κάνεις και γνώσεις. Ας το κορίτσι, καλέ. Ας το κορίτσι, του βάλεις ιδέα στα λουνού. Αυτό κάνατε όσο λείπαμε, ε. Σχεδιάζατε ανταρσία, συνωμοσία. Καλύτερα να φάμε, λέω εγώ, τόσο κόπο έκανε. Ναι, ας φάμε και το συνεχίζουμε μετά. Κοίτα, ε. Σηκωθήκα τα κουράκια. Να γαμίσω το μπανάκι! Μη βρίζεις κατά στο τραπέζι, μη βρίζεις! Κάθε κουβέντα που λες τώρα είναι να βρίζεις! Ναι, είναι! Είναι! Ωπα, ας ηρεμήσουμε
παξάπατες. Είναι που συγγιστήκαμε από το πρωί, γι' αυτό, ε. Τι να λαμίσουμε, ρε. Εσύ είσαι ήρεμος με τη ζημιά. Προσπαθώ. Προσπάθα να δούμε τι θα καταλάβεις. Εγώ πάντως δεν θα αφήσω τα μουνιά να έχουν την τελευταία κουβέντα. Είναι θέμα αρχής. Ας φάμε τώρα. Η έκπληξη που με έλεγες. Ποια έκπληξη, ρε. Λέει αυτή. Δεν μου λες, έφτιαξες γαλακτοκούρεκο. Καλά, ε. Φτιάχνει ένα γαλακτοκούρεκο να γλύψεις και τα δάχτυλα των ποδιών σου. Θα δείτε αργότερα. Να βρεις μια ιστορία που κοιμήσει γογό, θα ξετρελαθείς. Με την είπε μένε γογό και σάλεψα. Έλα, πες την αρεμνίτς. Δεν έχω όρεξη. Πες βρε, πες, μην κάνεις το χωρί με πόδι, πες. Ή άμα δεν θέλει, μην του πρίζετε τον άνθρωπο. Θέλει, πώς δεν θέλει. Άμα τρώμε δεν μιλάμε και το πιάτο μας κοιτάμε. Είδατε, δεν θέλει. Έλα ρε Μίτς, για χάρη μου. Καλά, θα αποσώσουμε πρώτα τις φακές και ύστερις. Θα μας την επί. Εμένα ναι, δεν μου χαλάει χατή. Παρδόνε, αλλά ξέρετε, είναι της ευχαριστήσεως. Το ξέρεις πως κάτω στην Αραβία οι Άραβες ρέχονται για να δείξουν πως σου άρεσε το φαΐ, ε. Πως θα ξέρεις εσύ. Ο Φωτεινός Πεντογνώστης είσαι. Έλα, πες μας τώρα για το κτίνος. Λοιπόν, μιλάμε για αληθινή ιστορία, ε. Δεν μιλάμε για φίδια και μαλακίες. Την έγραψε ο περίφημος Μάικλ Χέις, διάσημος εξερευνητής. Παντού έχει εξερευνήσει. Αφρική, Αμερική, Ασία, Αλάσκα. Τι έγινε. Τι έπαθες, καλέ. Ξέρω εγώ. Μια ζεσταίνομαι, μια κρυώνω. Ψαλίζομαι. Θα παράφαγα τις φακές. Κάτσε να λύσω το ζωνάρι. Βρε μπάσκε, σε χτύπησε ο ήλιος. Έκαιγε τη σημερών. Είπαμε, πάει, πέρασε τώρα, εντάξει. Το λοιπόν, αυτός ο Μάικλ, Μιχάλη τον έλεγε, αλλά στα ξενικά Μάικλ, σε ένα ταξίδι που είχε πάει κάτω σαν σημείας, συνάντησε έναν ελέφαντα. Τεράστιο, πολύ μεγάλος ήταν. Αυτό δεν με το πες, έτσι, στάπη. Ψηλό σαν βουνό ήταν, σου. Όχι, έτσι με το έπεσε, έτσι. Δεν μου λες, πάμε παρακάτω. Το λοιπόν, αφού ο Σαχίπ, όπως τον έλεγε, κάτω στα Σιδείας, όταν... Τι έγινε, τι είπατε, ξέρω, μωρέ. Μη. Έχει πιάσει ένας πόνος στο μάτσι. Πονάω, ρε. Σκατάχυλα πατιάσατε, καλέ. Σκάθεσαι. Να σε φτιάξω μια κομπρέσα. Θα νιώσεις καλύτερα, καριώς θα νιώσεις καλύτερα. Να φτιάξω με κρύα να με. Κρύα, πάω. Έλα, εσύ και μας κοψοχόλιασες. Ίσο λίγο καλύτερα. Υπάρχει βελτίωση. Σκατά υπάρχει, ρε. Μου έρχεται να ξεράσω. Ξέρω να ξελαφρώσεις. Δεν πτωούμε, ρε. Δεν μπορώ, ρε. Πονάω. Στο μέτωπο σου. Θα νιώσω αυτομάτως καλύτερα. Βάλτε την έλα. Την δροσιά του να τι είναι, Ρεμίτς. Ζηγούλα, ρε. Τούπαρο. Τρίπτη κοιλιάς. Εσύ θα μαλακώς. Τι τρίπω, ρε. Κάνω και τίποτα άλλο. Όλο το τρίπω. Να δεις που δεν πάνε τίποτα. Αδιαθεσία είναι στιγμιαίο. Στιγμιαίο και μαλακίες λέει, ρε. Φωνάω. Σαν τούπαρο έχω γίνει. Κλάση να ξεπουσκώσεις. Όχι το τραπέζι, όχι το τραπέζι. Πραγματικά πρέπει εσείς που κάθε και την ακούω. Δεν ξέρεις πως κλάδι, γι' αυτό μιλάς. Σάλεψες! Με τι τον εφαρμάκωσες!
Γιατί τον εφαρμάκωσε! Ήπρεπε! Θα σε καρυδώσω, μωρή ξεφτυλισμέ! Ο άντρας της, αντί να τη σφάξει σαν ταρτί του Πάσχα στο γόνατο, της έβαλε πλάκες! Του τάπαινε! Του κατεδιευκολύσεις! Για τα λεφτά! Για τα λεφτά! Έδωνε το πουτανί και να! Την κάστρωσε! Σοπίλα! Σοπίλα! Φτού! Ξεθύματα! Μόνο που αλλιώς το περίμενα. Να έχω μια ανακούφιση. Μια χαρά. Τώρα που έχω τον ανεξυπνητό, δεν ξέρω. Βρε ψυχτήρια τα καθήκια. Κανένας πια στην κασίνα μου, κανένας. Χρόνια κατάπινα, χρόνια. Μέχρι που με μακέρωσε. Στην καρδιά με μακέρωσε. Αναθυμήθηκα. Σαν ελέφαντας αναθυμήθηκα. Μίλαγα στο φεγγάρι σαν λύκος. Μοιραλόγωσα τη μοίρα μου. Έπρεπε να μου προδίδουνε. Να μου πάρουν και το λίγο πουκα. Οι νιούδες. Πώς θα ξεχάσω που μου κυνηγάγανε. Τότε με τον Ισάς να χωράβει τον πατέρα μου. Για τα πολιτικά. Το κυνηγάγανε στα χωράβια. Να σκάσει.
Θα πάω και στο τσίρκο. Το μετράνε. Να δω από κοντά έναν έλεγχο. Θα το ταΐσω και φιστίκια. Αράπικα. Να μετανιώσω. Τι να μετανιώσω, α! Πιάσμενη στο τσιγκέρι.